Γεια σας παιδιά, σήμερα εγώ και η κολλητή μου θα παίξουμε ένα horror παιχνίδι στο Roblox που λέγεται Kitty Horror. Και πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, πατήστε like, subscribe, τέλος πάντων ναι. Και έχω να σας ρωτήσω κάτι. Μήπως άμα κάποιος έχει Robux να σας πω το user της κολλητής μου, ώστε να της δώσετε Robux και να σας δώσει στο MM2 Murder Mystery 2 ένα Godly. Τι λέτε? Άμα θέλει κάποιος και έχει Robux, γράψτε κάτω στα σχόλια. Και ξεκινάμε το πρώτο παιχνίδι και θα σας την αναφέρω και στο τέλος αυτή την ερώτηση. So this is Kitty's toy storehouse. We really need to bout a toy store in the middle of nowhere at night. Όχι. Anyways, let's get inside. Εμένα ποιος με ρώτησε? You made it right on time. That's me. This place is all yours now. This place is all yours now. Just the usual. Keep the toys where they belong. Where they belong. Don't move far. Don't move here. Γιατί? The cat. She stays right there. Always. Anyway, good luck. Εν τω μεταξύ, εγώ ρώτησα σε αυτόν που κάνει το γραφό. Ρωτάει, χέρ. Ναι, αυτό είναι που σου κάνει εντύπωση, όχι που λέει να μην την κουνήσουμε. Εννοείται πως θέλω να την κουνήσω και ότι θα την κουνήσω κάποτε. Αφού παίζουμε horror παιχνίδι, γιατί λες ότι είναι that's kinda creepy. Clean up the scariest toys. Για μένα δεν είναι scary. Δεν ξέρω τώρα. Δεν είναι scary, μπορώ να τα κρατήσω. Κι εγώ επίσης. Γιατί να το μαζέψουμε, δικιά μας δουλειά είναι τόσο ωραίο το ιστορία και δεν έχετε κάποιον να μαζεύει, καθαρίστρια. Έλα σκιά. Εγώ θέλω να πάρω αυτόν. Άλλο πώς θα πάρει. Α, ούτε αυτόν. Μπορώ να την κουνήσω. Να προσπαθήσω. Άγιο, άστο καλύτερα. Εδώ είναι, τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ, παρατήρησα κάτι. Όχι, άκυρο, δεν παρατήρησα κάτι. Είναι αυτές ζωές στο μέλλον. Δηλαδή, στην αρχή είπα βασικά το παιχνίδι. Θέλουμε ένα toy, πώς το λένε, store, στο πουθενά στις 12 η ώρα το βράδυ. Ναι ρε φίλε, και στα αλήθεια σίγουρα το θέλω. Πώς το λένε? Ποιος θέλει καν να έχει ένα τέτοιο τόσο κορίτσι Kitty Store. Επίσης εγώ όποιο παιχνίδι παίζω horror, μετά καταλήγω να ψηρίζω στο βίντεο. Time to take this outside. Take out trash. Εγώ νόμιζα... Μπορείς να το βάλεις πάνω πίσω, όχι το πίσω. Γιατί να το κάνω εγώ αυτό? Γιατί δεν το κάνεις εσύ, τόσο μεγάλη είσαι. Αν δεν ξέρεις αυτό, δεν μιλάς. Τότε να πήγαινες στο Toy Story, να μην λέγεις και σε μαζί με τα άλλα.
Έφαγα jumpscare. Σίγουρα θα φοβηθείτε. Μπρο, τι είναι αυτό? So, you're the new owners, huh? Με κάνεις και σε jumpscare. Έφαγα πολύ jumpscare τώρα. Doesn't matter. But you made a mistake. Λέει, A big one. λέει χώμα, λέει, το πετύχω το And run before she notices. Κανένα πρόβλημα. Θέλω να φύγω, εγώ δεν έχω θέμα. Κάτσε λίγο να δω κάτι. Τι ήταν αυτό? Εγώ δεν πάω μέσα. Δεν πάω μέσα. Α, κάμα φάω jumpscare. Κάμα φάω jumpscare. Φοβάμαι. Ωραία, θα πάω απλά, θα έχω κλειστά τα μάτια γιατί φοβάμαι. Βασικά πηγαίνω πρώτη εσύ. Βασικά θα πάω κι εγώ. Α, στο γυαλί πάω. Έχω κλειστά τα μάτια. Jumpscare, σωστά. Έλα ρε φίλε, το ήξερα. Γι' αυτό είχα κλειστά τα μάτια μου την ώρα που το έκανα. Just tired, let's finish this and get out. Περίμενε με. Θυμάμαι το πρώτο jumpscare. Τι έχει πολλά τσα... Τι είναι αυτό? What? Αυτό το παιχνίδι είναι πολύ τρομακτικό. Για εμένα τουλάχιστον. Τι είναι αυτά? Α, ναι. Πάλι καλό που δεν φοβήθηκα. Ναι, γιατί το περίμενα. Τώρα θα κλείσω το μάτι μου, γιατί φοβάμαι. Αν δεν κάνω και τα... Έτσι κοντά η κούκλα. Έχω jumpscare. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι κάνω. Φοβάμαι. Εν τω μεταξύ, εγώ δίνω τις ιδέες για χώρο παιχνίδια στην κολλητή μου και φοβάμαι εγώ. Και ακόμα μπορείτε και φάρω το πρώτο jumpscare. Τι ήταν αυτό? Μου κόψε το αίμα. Μου το πάγωσε ειλικρινά. Great night, but jobs done. Wait for that. Τι? Τι είναι το register? Δεν ξέρω. Μάλλον εκεί που περιμένουμε τους πελάτες. Πού τους περιμένουμε? Μάλλον εδώ. Όχι, δεν είναι εδώ. Πού είναι που τους περιμένουμε? Μην μου πεις. Πίσω από την κούκλα. Όχι, που κλείνεται. Α, εδώ είναι. Έλα. Από εδώ είναι. Infinite jumpscare. Jumpscare everyone. Τι είναι αυτό? I'm looking for a toy. Something for my grandson. Πήγαινε δες. He likes soldiers. The old kind with helmets. Μπορείς να πας να το πάρεις. Δεν είναι. Μπορείς να πας να το πάρεις. Χεράκια έχεις, ποδαράκια έχεις, κεφαλάκια έχεις, ματάκια έχεις, μαλάκια έχεις, τα πάντα έχεις. Είσαι σαν εμάς.
Μπορείς απλά να πας να το πάρεις. Σε έκανε κανονικός Θεός. Μπορείς να πας να το πάρεις απλά με τα χέρια σου, ελαιόστια. Όλα εμείς πρέπει να το κάνουμε. Α, αυτά. Α, όχι αυτά. Δεν βρίσκω κάτι sorry κιόλας. Γράφω του jump scare. Δεν έχει κάποιο τσικ. Μπορώ να περάσουμε σε αυτό. Ναι, ωραία. Here you go. You love it. Appreciate it, young one. Appreciate it, young one. So, you're the ones who took over this place. Yes, ναι, ξέρω. Bad choice. This store is cursed, and we don't want outsiders here. Hope you survived the first week. Τι εννοεί. Yeah, that's enough for tonight. Ναι, καλύτερα να πάμε σπίτια μας. Πάμε να φύγουμε. Δεν κλαίω, απλά γκρινιάζω. Και κλείστε τα μάτια, δεν ξέρω που πάω καν. Φοβάμαι. Δεν θα jumpscare. Ωραία. Night 2. Oh. That's weird cut from yesterday. It really freaked me out. I need to... This is the cover to the store. Κυριολεκτικά τρέμω. Γιατί αφού πήγε τόσο χάλια η πρώτη νύχτα, η δεύτερη πόσο χάλια θα πάει πια. Τίποτα. Αν φάω δεύτερο jumpscare θα πω στην κολλητή μου να μπούμε σε άλλο χώρο στο παιχνίδι. Πού είναι? Βγήκε. Παιδιά, από ό,τι φαίνεται θα παίξω μόνη μου ή θα κλείσω το βίντεο. Πρέπει να κλείσω το βίντεο. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe, τέλος πάντων, share, comment, τέλος πάντων. Και επίσης, αυτό που σας είπα, άμα έχει κάποιος Robux, να γράψει κάτω στα σχόλια, να σας πω το user της κολλητής μου, να σας δώσει ένα godly στο Murder Mystery 2 και να της δώσετε Robux. Αυτό. Bye!